Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Παρασκευή σήμερα, 23 Απριλίου, ήρθαμε στον Ταύρο για να παρακολουθήσουμε την προπόνηση του Φωστήρα. Μαζί μας έχουμε τον ποδοσφαιριστή του Φωστήρα, Τάσο Χριστοφιλέα. Τάσο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, 2-2 ο Φωστήρας, στα δύο πρώτα παιχνίδια μετά την επανέναρξη του πρωταθλήματος Γάμα Εθνικής. Ναι, ήταν μια καλή έτσι, αρχή μετά την καραντίνα και την τόσο μεγάλη αποχή. Θέλουμε να καλύψουμε το χαμένο έδαφος που έχουμε λόγω της κακής έναρξης αρχή του πρωταθλήματος. Και πάμε παιχνίδι-παιχνίδι, κοιτώντας μόνο τη νίκη και τίποτα άλλο. Καθαρό το αποτέλεσμα. Επόμενο παιχνίδι τώρα την Κυριακή, κόντρα στο Χαραβιακό, στο γήπεδο της Ιδιούπολης. Ένα δύσκολο παιχνίδι. Κάθε παιχνίδι, όπως σας είπα, είναι δύσκολο γιατί κοιτάμε το αποτέλεσμα ξεκάθαρα για να καλύψουμε το χαμένο έδαφος. Ο Φωστήρας έχει γεννηθεί και η ομάδα είναι ιστορικά έτσι. Κυνηγάει το πρωτάθλημα, κυνηγάει τις πρωτιές και κυνηγάει κάθε Κυριακή να νικάει το τάξη. Βλέπουμε και ότι και οι φίλαθλοι, παρόλο που δεν επιτρέπεται είσοδο στο γήπεδο, από όπου μπορούν έξω από το γήπεδο, από οποιοδήποτε σημείο, είναι εδώ στο γήπεδο στα δύο προηγούμενα παιχνίδια, ήταν έτσι ναι, να παρακολουθήσουν. Δυστυχώς δεν μπορούμε να τους έχουμε όλους μαζί μας και εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι ποδόσφαιρο χωρίς φιλάθλους δεν υπάρχει ποδόσφαιρο. Δυστυχώς ας κάνουμε λίγο υπομονή ακόμα, οπότε πιστεύω από τη νέα χρονιά να είναι κοντά μας και αυτή. Τάσο, βλέποντας και τα αποτελέσματα των υπόλοιπων ομάδων στον όμιλο, στον έκτο όμιλο, τι εικόνα έχει σχηματίσει για τον όμιλο? Ο Πανιώνιος είναι η μοναδική ομάδα που παραμένει αίτητη, από και πέρα είναι η Λιούπολη και είστε εσείς. Ναι, να σου πω την αλήθεια, δεν κοιτάω καμία από τις άλλες ομάδες, τίποτα. Κοιτάω μόνο τη δικιά μας ομάδα και πώς θα παίρνουμε κάθε Κυριακή το αποτέλεσμα. Οπότε, τελειώνοντας κάθε Κυριακή τα προηγούμενα παιχνίδια που πήραμε στους βαθμούς, κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Τότε κάθομαι και ασχολούμαι με την επόμενη ομάδα. Δεν κοιτάω τίποτα άλλο. Είσαι ευχαριστημένος από την παρουσία σου στο Φωστήρα? Ναι, με όλες αυτές τις συνθήκες τις οποίες βιώνουμε, οι οποίες είναι πρωτόγνωρες για όλο το ποδόσφαιρο και για όλο τον κόσμο γενικότερα και τον κόσμο του αθλητισμού, είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Έχουμε την υγεία μας, γιατί είναι πάνω απ' όλα αυτό. Και να τελειώσουμε έτσι. Ήταν τα πρώτα δύο παιχνίδια, Τάσο, έτσι μετά από αρκετό καιρό. Πρωτόγνωρο, όπως σου είπα, είναι πραγματικά οι συνθήκες. Δεν έχουμε ξαναζήσει κάτι παρόμοιο και θα πρέπει να προσέχουμε, όπως σου είπα, για να έχουμε την υγεία μας. Και βέβαια είναι η ολοκλήρωση του πρώτου γύρου και η ολοκλήρωση του πρωταθλήματος. Δηλαδή θα παιχθεί το υπόλοιπο του πρώτου γύρου. Σωστά. Ποια είναι η άποψή σου έτσι, για αυτή την απόφαση που πάρθηκε? Όποια και να είναι η απόφασή μου, δεν νομίζω ότι μπορώ να αλλάξω κάτι. Άλλοι παίρνουν τις αποφάσεις και έτσι πορευόμαστε και εμείς αυτό ακολουθούμε. Η διοίκηση είναι δίπλα σας? Ναι, ναι, είναι από την πρώτη μέρα μέχρι το τέλος. Σε όλα. Και η συνεργασία σου και με τον προπονητή, τον Βαγγέλη Σταυρακόπουλο. Άριστη. Ωραία. Ποιο είναι το μήνυμά σου στους φιλάθλους του Φωστήρα, Τάσο, τι να περιμένουν από την ομάδα, από τη συνέχεια του πρωταθλήματος? Ότι πάμε για την νίκη. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Γνωρίζουμε που είμαστε, γνωρίζουμε την ιστορία της ομάδας, τις ιδιαιτερότητες και τα στοιχεία γενικά της γειτονιάς εδώ του Ταύρου και προσπαθούμε να τα βγάζουμε και στο γήπεδο κάθε Κυριακή.